Μην μιλάς, τραβάω, ακούγεται. Τράβα και άμα τύχες να μ' ακούσεις. Να τους. Γεια σου ρε Κωστάκη μεγάλε. Γεια σου, Λιά. Άντε να μας δείξει και στη Γερμανία στο αδερφό σου το... Ωραίος. πώς το λέγαμε το- Πασλάς. τον Παρασκευά. Να του δώσει πολλούς χαιρετισμούς και στη μαμά σου. Το λες τώρα, αφού θα τα ακούσεις. Άγιο Τέος. Έχει φως τώρα, μπορεί να τραβάει. Υπάρχει το φως αυτό. Το λαμπάκι που είναι αυτό. Είναι χωρίς λαμπάκι. υπάρχει. Όχι, είναι αυτόματα. Άμα σκοτεινιάσει, βγαίνει λαμπάκι. Α, Βγάζει φλάσ αυτόματα. Πες να σκοτεινιάσει, το βγάζει το φλάσ. Είναι αυτόματο. γεια σου ρε Μύρο. Τι, τράβα μας λίγο τον Ηλιά τώρα. Μπορείς λίγο να το δεις. Βάλει το χέρι σου μέσα. Μην σου πιέσει. Λίγο τον Ηλιά. Να, μην βλέπεις εδώ, μην βλέπεις εδώ. Να κάτσε μου κάνετε μόνο ένα ροφιάνα. Τι λέμε. Είναι κοέσαι βαγό. Αντιγιά, τα φαίνεται έτσι. Α, μπράβο. Αντιγιά μας. Βίβα. Γεια σου ρε Μύρο μεγάλε.